Φέρω τίποτα αναφερόμενο στον κύριο διοικητή, διότι έχουμε... Έλα! Πάρε και όλα σουτ! Έλα! Πώς έτσι! Είναι τιμένος! Πυροβολαρχία! Ημί! Αλάπα! Πυροβολαρχία! Ημί! Αλάπα! Ρωτώ εκεί! Μετάβολη! Πυροβολαρχία! Ημί! Αλάπα! Ρωτώ εκεί! Μετάβολη! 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 Τι θα γελάτε! Φυλάξτε! Εσύ γιατί γελάς αγόρι μου? Γιατί γελάς? Λοιπόν, δύο αναφερόμενοι μπροστά. Κύριε Λουκάκη, πάνω εδώ. Ντυμένη. Γιατί θα αναφέρομαι αγόρι μου? Σας αναφέρω κύριε διοικητά ότι είμαι αναφερόμενος στο κύριο Κωστέτσο. Διότι το στρικάκι μου ήταν προηγούμενο. 5 μέρες φυλακή και 2 μέρες κράτηση γιατί είσαι... Μαλάκας. Ρακένδης. Δεν βλέπεις τους άλλους πώς είναι. Μαλτά. Έτσι μπράβο αγόρι μου. Όχι έτσι. Μόνο χιλίτσα. Χαιρέτα. Δεν έχω να πω τίποτα. Τι λες τώρα αγόρι μου εσύ? Τι λέω? Γιατί βγήκες αναφερόμενος? Δεν ξέρω. 17 μέρες κράτηση και 35 μέρες θα πέσει τσιμπούκι από τους συναδέλφους. Γιατί γελάς, το βρίσκεις αστείο. Το βρίσκεις αστείο. Μάλλον δεν πεις ότι βρίσκεις αγόρι μου, σπίτι σου. Λοιπόν, πού είναι το χαρτί? Επιτρέπετε. Κάτσε να την κυρία Σάλα. Έχω να αναφέρω ότι έγινε μια κλοπή στην παραλλαγή μου. Είχα ένα παρεό παραλλαγή το οποίο... Μη γελάς, είναι σοβαρό αυτό, ποιος πήρε το παρεό? Ποιος γελάει, ποιος γέλασε? Εγώ. Βλέπω γελάκια. Ποιος είσαι αγόρι? Γιατί φοράς χιτόνιο καταρχήν? Συγγνώμη, ήμουν μέσα. Γιατί φοράς χιτόνιο? Και πώς είναι έτσι το παντελόνι? Το παντελόνι το βγάζουμε εντελώς. Μα φοράς τις λότες του. Μην γελάτε ρε μαλάκι, θα το κάνουμε σοβαρό λίγο. Σοβαρευτείτε. Λοιπόν. Ναι, καλή και καλό σοβαρό. Λοιπόν, έλα. Κύριε την αναφορά να πάρω αναφορά λίγο. Και διοικητάς να δούμε τι έγινε. Την αναφορά, το χαρτί ποιος το έχει? Ο Χαλκιάς. Έλα, περίμενε. Ωραία. Λοιπόν. Λοιπόν. Πώς θα έρχομαι στην πύλη πέρα στα αξιά. Όχι. Ναι, σώμα πάμε. Μαρή. Πυροβολαρχία, η μία ανάπα. Ρωτώ εκεί. Κουλόπουλος. Κουλόπουλος. Μιστεκόπουλος. Πισοκολλητίδης. Παρόν, δε. Ο Αλέξης Το Μπέρνογλου. Παρόν. Τι είναι το Μπέρνογλου? Μη σε ξανά το μυχτόνιο. Συγγνώμη. Ήμουν πάρα πολύ. Έλα, παίρναμε. Και σκόψε το βρακάκι σου. Συγγνώμη. Κουνόκυλος. Παρόν. Γιατί γελάτε, το βρίσκετε αστείο? Λέγεται έτσι ο συνάδελφός σας. Μετάβολη. Μετάβολη. Τι θα κάνεις? Παρόν. Τι θα κάνεις? Θα το αλλάξουν τώρα. Θες διακάψεις πες. Σε δοντιάρι. Παρόν. Παρόν δε. Ορτοκοπτικός. Γαβόγιανος. Γαβόγιανος. Παππούς. Μουλόπανος.
Της Αρκίδας. Παρόν. Ο Νικόλαος, Νικόλαος. Παρόν, παρόν. Παρόν. Μέσα, Γεώργιος. Παρόν. Α. Καβλάτης. Έλα μέσα, αγόρι μου. Πώς είσαι έτσι. Δεν σε ξαναδώ έτσι. Μάλιστα, έτσι, παίρνω μέσα. Όχι, λοχακός. Μαυροκολίδης. Παρόν. Παίρνω μέσα. Και μη σε ξαναδώ έτσι με παντελόνια και βλούτα έτσι. Κουστράκο. Βρωμοκόλλης. Παίρνω μέσα. Λοιπόν, Μαθαρκά, δώστε και δεν προσοχή ακόμα για την παρέα. Η Μπούκογλου. Γιατί γελάσαι το μάτσο. Παίρνα μέσα, παίρνα μέσα. Εσείς οι δυο τι είστε. Δεν είστε στην κατάσταση. Τραβάτε να γαμιστείτε μαλάκι. Γιατί γελάτε ρε μαλάκι, σε βρω πιο σοβαρό. Από ποιο το πήρα το μπλοκάκι.